Σου φαίνεται ότι η τροφή του σκύλου σου είναι φυσική? Για να δούμε. Είναι αλήθεια ή απλώς ένα marketing κόλπο για να σε χειραγωγήσουν? Πάμε να δούμε κάποιους από τους παραπλανητικούς ισχυρισμούς που θέλουν να πιστεύεις. Διαβάζεις ότι η τροφή είναι φυσική, όμως αυτό δεν σημαίνει ότι δεν περιλαμβάνει πρόσθετα ή συστατικά χαμηλής ποιότητας από φυσικές και καλά πηγές. Μην παραπλανάσαι. Grain free δεν σημαίνει πάντα καλύτερα, διότι μπορεί να έχουν αντικαταστήσει τα σιτηρά με χαμηλής ποιότητας αμυλούχα συστατικά, όπως πατάτα και όσπρια, τα οποία δεν είναι απαραίτητα υγιεινά για το σκύλο σου. 70% φρέσκο κρέας. Η ποσότητα αυτή αναφέρεται στην ποσότητα πριν μαγειρευτεί, που σημαίνει ότι αφού φύγει το νερό, τότε μένει πολύ λιγότερη ποσότητα. Με αποτέλεσμα τα υπόλοιπα υλικά να είναι περισσότερα μέσα στην τροφή. Στις ετικέτες νόμα δεν θα βρεις κόλπα και παραπλανητικές φράσεις. Χρησιμοποιούμε μόνο πραγματικά υλικά όπως φρέσκο κρέας, λαχανικά και θρεπτικά βότανα. Αυτή είναι καθαρή, φρέσκια και ισορροπημένη διατροφή για το σκύλο σου. Διάβαζε τις ετικέτες με προσοχή και απόφυγε τα διατροφικά κόλπα. Διάλεξε